Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι Τρίτη, 22 Οκτωβρίου του 2024, με την καθυστερημένη λόγω τεχνικών προβλημάτων σήμερα μετάδοση του Sial Live TV, εδώ από τη Sial, από το Park Des Expositions, στην 60η Sial. Και πάμε να δούμε, Στέλλα Βουστάκη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Νεκτάρια. Πώς είμαστε στην τέταρτη μέρα? Είμαστε πολύ αισιόδοξοι αρχικά και σήμερα ήταν ακόμα μία μέρα όπου τα πιο πολλά περίπτερα από τα οποία περάσαμε ήταν γεμάτα με κόσμο, αλλά με ποιοτικό κόσμο. Αυτό είναι κάτι που μας το έχουν τονίσει γενικά όλοι οι Έλληνες εκθέτες, ότι έχουν κάνει ποιοτικές επαφές, που αυτό είναι και το πιο μεγάλο ζητούμενο σε τέτοιου τύπου εκθέσεις. Κυρίες και κύριοι, να πούμε ότι η μετάδοση αυτή, να θυμίσουμε ότι δεν θα ήταν εφικτή αν δεν είχαμε την υποστήριξη των χορηγών μας. Στέλλα, θα τα πούμε για συνέχεια για μια πολύ ενδιαφέρουσα έρευνα, η οποία αφορά τι? Η οποία αφορά το πώς έχει επηρεάσει η ψηφιακή τεχνολογία τόσο τους καταναλωτές όσο και το κανάλι της Λιανικής σε ό,τι αφορά τις αγορές. Θα τα δούμε και στην συνέχεια. Κυρίες και κύριοι, λέγαμε για τους χορηγούς μας, τη Eurobank Export Gate, την Masoutis, την V20 Πληρωτική Βιομηχανία Εμφιαλώσεων, την Made in Greece Expo και τη Θεοφύλακτος. Χρόνος. Όσο κιλά, τόσο μεγαλύτερο το αποτύπωμά του. 10 χρόνια τώρα, το Export Gate της Eurobank έχει γίνει σύμβολο υπεροχής και διασύνδεσης για χιλιάδες ελληνικές επιχειρήσεις. Όλα ξεκίνησαν όταν το 2013 ένα όραμα ετών ήρθε στο φως. Με τη στήριξη εξαγωγικών φορέων και ελληνικών επιμελητηρίων, αυτή η πρωτοποριακή βιβλιοθήκη διεθνούς εμπορίου έγινε πραγματικότητα. Τα επόμενα 2 χρόνια έφεραν τις πρώτες επιτυχίες. Το 2016, το Export Gate γίνεται ένα από τα ιδρυτικά μέλη του Trade Club Alliance. Η συνεργασία δίνει γρήγορα καρπούς. Το 2017, όλο και περισσότεροι Έλληνες και ξένοι επιχειρηματίες δικτυώνονται και διασυνδέονται μέσα από τις επιχειρηματικές αποστολές Go International. Από το 2018, το Export Gate αναπτύσσεται ακόμα περισσότερο και γίνεται μία από τις μεγαλύτερες ηλεκτρονικές βιβλιοθήκες διεθνούς εμπορίου που δίνει πρόσβαση σε 194 χώρες. Το 2023, η συνεργασία με το Trade Club Alliance ριζώνει ακόμα πιο βαθιά και το Export Gate επεκτείνεται στην Κίνα. Σήμερα, χάρη στο Export Gate, κάθε επιχειρηματίας μέλος έχει το δικό του προφίλ και δημιουργεί ή αναζητά αγγελίες μελών από όλο τον κόσμο. Σε αυτό το ταξίδι είμαστε δίπλα του, τώρα και στο μέλλον. Θέλεις οικονομία? Θέλεις Masoutis. Γιατί με το Masoutis App απολαμβάνεις εκπτωτικά κουπόνια. Masoutis. Οικονομικά και ελληνικά. Θέλεις οικονομία? Θέλεις Masoutis. Γιατί με 200 πόντους στη Mastercard κερδίζεις άμεσα 6 ευρώ. Masoutis. Οικονομικά και ελληνικά. Θέλεις οικονομία? Θέλεις Masoutis. Γιατί με τα προϊόντα μας συνδυάζεις υψηλή ποιότητα στην καλύτερη τιμή. Masoutis. Οικονομικά και ελληνικά. Θέλεις οικονομία? Θέλεις Masoutis. Γιατί με τη Masoutis Visa έχεις έξτρα κέρδος 4%. Masoutis. Οικονομικά και ελληνικά. Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, να δούμε την συμμετοχή, μια πολύ ενδιαφέρουσα συμμετοχή από ελληνικής πλευράς αυτή της περιφέρειας Βορείου Αιγαίου, με αρκετές επιχειρήσεις να είναι παρούσες στη φετινή Sial. Ο κύριος Παναγιώτης Πίτσιος, επικεφαλής μάρκετινγκ και μέρος προώθησης των προϊόντων της περιφέρειας, είναι μαζί μας. Κύριε Πίτσιο, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Συμμετέχετε φέτος με πόσες επιχειρήσεις? Συμμετέχουμε φέτος με περίπου 20 επιχειρήσεις που βρίσκονται εδώ και οι επιχειρηματίες με φυσική παρουσία και άλλες τόσες περίπου οι οποίες είναι με ασυνόδευτα προϊόντα τα οποία τα διαχειριζόμαστε εμείς.
Και ποια είναι η εικόνα μέχρι στιγμής από την συμμετοχή των εκθετών σας? Είναι ίσως η καλύτερη και μεγαλύτερη συμμετοχή που είχαμε ποτέ στη ΣΙΑΛ, γιατί ερχόμαστε πολλά χρόνια. Ο Περιφερειάρχης μας, ο κύριος Μουτζούρης, και ο Αντιπεριφερειάρχης, ο κύριος Νύχτας, ο αρμόδιος, έχουν δώσει μεγάλη έμφαση στην εξωστρέφεια των προϊόντων. Έχουμε ένα πρόγραμμα που πηγαίνουμε συνεχώς σε εκθέσεις εσωτερικού και εξωτερικού και βεβαίως δεν θα μπορούσαμε να λείπουμε από την μεγαλύτερη έκθεση του κόσμου, της Ιφιλίου, την ΣΙΑΛ, όπως και η Ανούγκα. Μια φορά. Ποια είναι τα πλέον χαρακτηριστικά προϊόντα της περιφέρειάς σας? Τα χαρακτηριστικά προϊόντα είναι τα ελαιόλαδα και τα ποτά, τα αλκοολούχα ποτά, ίνι, κρασιά και ούζα, η μαστίχα βεβαίως της Χίου και πάρα πολλά άλλα, ό,τι μπορεί να έχει όλη η Ελλάδα τα έχει το Βόρειο Αιγαίο, θα έλεγα, εν ολίγης. Τυροκομικά βέβαια, αλίπαστα κλπ. Και ο προγραμματισμός σας για το επόμενο διάστημα είναι να συμμετέχετε σε πόσες άλλες εκθέσεις και σε ποιες? Κοιτάξτε, τώρα κοντεύουμε προς το τέλος του χρόνου. Έχουμε άλλες 2-3 συμμετοχές με τη ΔΕΤΡΟΠ βέβαια που ακολουθεί, τη μελισσοκομική κλπ. Εσωτερικού εκθέσεις. Και έχουμε ένα πλούσιο προγραμματισμό για το 2025 για συμμετοχή σε πάνω από 15 εκθέσεις εσωτερικού και εξωτερικού. Ο κ. Παναγιώτης Πίτσιος, επικεφαλής μάρκετινγκ της Περιφέρειας Βορείου Αιγαίου και της Διεύθυνσης Προώθησης των Προϊόντων της περιοχής. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Πίτσιο, για την συνομιλία. Καλή συνέχεια για το υπόλοιπο της έκθεσης και καλή επιτυχία στη δραστηριότητα της Περιφέρειας Βορείου Αιγαίου. Και εμείς ευχαριστούμε για την κάλυψη. Να είστε καλά. Τώρα, κυρίες και κύριοι, πριν από λίγο συνομιλήσαμε με τον πρόεδρο και διευθύνοντα σύμβουλο της εταιρείας Αρναουτέλης, μία από τις ηγέτες εταιρείες στην Ελλάδα στην παραγωγή ρυζιού. Πάμε να δούμε τι μας είπε για τη φετινή συμμετοχή της επιχείρησης στην ΣΙΑΛ, αλλά και για την εικόνα που υπάρχει ευρύτερα στην αγορά ρυζιού. Κύριε Αρναουτέλη, με σταθερή παρουσία η εταιρεία σας στις διεθνείς εκθέσεις και στη ΣΙΑΛ και φέτος, ο στόχος, καταλαβαίνουμε την αύξηση των εξαγωγών, αλλά τι είναι αυτό στο οποίο στοχεύετε όντας εδώ κάθε φορά? Κύριο που έχω να πω είναι το εξής, ότι η συγκεκριμένη έκθεση, η οποία συμμετέχουμε περίπου 5-6 φορές συνεχόμενες, είναι το εξής, ότι οι πελάτες μας οι οποίοι ανήκουν στην περιοχή της λεκάνης Μεσογείου και ειδικά το Middle East, η κουλτούρα τους περισσότερο είναι γαλλική, γι' αυτό συμμετέχουμε στη ΣΙΑΛ και όχι στην Ανούγκα. Αλλά δεν πάβουν να είναι και άλλοι πελάτες και το προτέρημα είναι να έρθουμε σε επικοινωνία με τους υφιστάμενους πελάτες μας και με καινούργιους πελάτες, οι οποίοι πραγματικά και φέτος πήγαμε πάρα πολύ καλά. Η εικόνα ποια είναι από τη φετινή έκθεση? Η φετινή έκθεση, εκείνο που έχω να πω είναι ότι το Σάββατο δεν υπήρχε ο συνοστισμός, την Κυριακή ομαλοποιήθηκαν τα πράγματα και η χθεσινή ημέρα της Δευτέρας ήταν το αποκορύφωμα. Πάρα πολλοί κόσμος και στοχευμένα, τουλάχιστον στο περίπτωρο το δικό μας και ειδικά στο προϊόν που λέγεται ρύζι, είχαμε πάρα πολλά ραντεβού. Η εικόνα για φέτος στη δική σας αγορά του ρυζιού πώς διαμορφώνεται στα δύο μεγέθη που είναι συνδεμένα μεταξύ τους, δηλαδή τι προσφορά υπάρχει και τι τιμές? Εκείνο που έχω να ξεκινήσω τώρα, είμαστε στην περίοδο που τελειώνουν, τουλάχιστον η Ελλάδα τελειώνει αυτή τη βδομάδα, τέλος αυτής της βδομάδος, η νέα συγκομιδή σοδιά του ρυζιού. Τελειώνει η Ισπανία, Πορτογαλία. Ένα πρόβλημα υπάρχει αυτή τη στιγμή με την Ιταλία. Λόγω βροχοπτώσεων υπάρχει ένα ποσοστό μη αλωνισμένων προϊόντων περίπου της τάξεως του 30 με 40%. Πιστεύω και οι συνάδελφοι να τελειώσουν και εκεί να μαζέψουν τη συγκομιδή. Υπάρχει πάρα πολύ φέτος παραγωγή ρυζιού στην Ευρώπη. Αυτό λίγο το πρόβλημα το βλέπουμε εμείς, ότι ώσπου να τελειώσει ο αλωνισμός οι τιμές θα καθυστερήσουν λίγο να βγούνε, ούτως ώστε να βγούμε στην αγορά με συγκεκριμένες τιμές προς τους πελάτες, είτε Ελλάδα είτε εξωτερικό. Έχει το ελληνικό ρύζι πλεονέκτημα σε σχέση με άλλων χωρών? Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή, ο Σύνδεσμος Ριζοβιομηχανιών Ελλάδος και η επαγγελματική του ρυζιού που είμαι και πρόεδρος αυτή τη διετία, προσπαθούμε με διάφορες εκδηλώσεις να ανεβάσουμε την κατανάλωση του ρυζιού στην Ελλάδα, γιατί κάπου είχαμε χάσει το τρένο
εν συγκρίση με την πάστα, κάνοντας εκδηλώσεις όπως έγινε το φεστιβάλ στη Θεσσαλονίκη και θα γίνει συνεχόμενα πλέον, θα το καθαρώσουμε κάθε χρόνο. Προσπαθούμε με εταιρείες σπόρων να φέρουμε καινούριους σπόρους. Ξεκινάμε και τώρα ένα project από φέτος, να φέρουμε καινούριους σπόρους, ούτως ώστε να είναι ανταγωνιστικοί οι σπόροι από άλλες χώρες που έχουμε, όπως είναι η Ιταλία, η Ισπανία, η Πορτογαλία, και να πάρουμε το κανονικό μας ράφι πλέον, το μόνιμο ράφι στο εξωτερικό. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ένα από τα κύρια χαρακτηριστικά της φετινής ΣΙΑΛ σε ό,τι αφορά την ελληνική συμμετοχή ήταν πλέον των εκθετών η έντονη παρουσία ελληνικών φαντ τα οποία επενδύουν στον κλάδο ροφίμου και ποτού με αρκετά στελέχη τους εδώ, για να συζητήσουν με εταιρείες, είτε με εταιρείες στις οποίες έχουν συμμετοχές, είτε με άλλες εταιρείες που ενδιαφέρονται και οι δύο πλευρές, είτε μία από τις δύο, για να γίνει οποιαδήποτε επένδυση. Πολύ σημαντικό είναι το τι πρέπει να κάνει μια εταιρεία για να μπορέσει να έχει εκείνα τα χαρακτηριστικά, να πληρεί τα χαρακτηριστικά και να προσελκύσει την επένδυση κάποιου fund. Συνομιλήσαμε τις προηγούμενες ημέρες με τον senior partner της EOS Capital, τον κύριο Γιάννη Παπαδόπουλο. Πάμε να παρακολουθήσουμε την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Κυρίες και κύριοι, να δούμε τώρα και την πλευρά των ανθρώπων και των οργανισμών που επενδύουν σε ελληνικές επιχειρήσεις, βοηθώντας τις να αναπτυχθούν. Μαζί μας είναι ο senior partner του EOS Capital, ο κύριος Γιάννης Παπαδόπουλος. Καλησπέρα, κύριε Παπαδόπουλε. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ που είστε μαζί μας στο CR Live TV. Είστε εδώ με την ομάδα της EOS Capital. Τι έχετε καταγράψει από την παρουσία των ελληνικών επιχειρήσεων? Έχουμε καταγράψει πάρα πολύ σημαντικές πρωτοβουλίες και κινήσεις επιχειρηματικές οι οποίες γίνονται με στόχο την προώθηση της εξαγωγικής δραστηριότητας και στην εξωστρέφεια των επιχειρήσεων, αφενός μεν που επενδύουμε, αφετέρου των εταιριών με τις οποίες βρισκόμαστε σε συζητήσεις και υπάρχει πολύ σημαντικό ενδιαφέρον για την ανάπτυξή τους και την επέκτασή τους στο εξωτερικό. Βρίσκεστε σε συζητήσεις με επιχειρήσεις. Το ζητούμενο λοιπόν είναι σε τι μπορεί να βοηθήσει η παρουσία μετοχικά ενός fund μια επιχείρηση. Για ποιο λόγο ένας επιχειρηματίας να επιλέξει αυτή την οδό? Κοιτάξτε, με το νέο μας fund, το οποίο είναι ύψους 250 εκατομμυρίων, ο στόχος μας είναι να επενδύσουμε σε ελληνικές εταιρείες μεσαίες και μικρομεσαίες, οι οποίες έχουν εξωστρέφεια, έχουν κερδοφορία, είναι ανταγωνιστικές. Άρα πάμε σε εταιρείες οι οποίες έχουν από μόνες τους την ικανότητα να αναπτυχθούν. Αυτό το οποίο εμείς μπορούμε να προσθέσουμε και το έχουμε κάνει και στο παρελθόν είναι να δώσουμε μια στρατηγική κατεύθυνση, να δώσουμε την πρόσβαση σε δίκτυα και αγορές μέσα από τις εμπειρίες και τις παρουσίες μας με τις ήδη υπάρχουσες επενδύσεις μας και κυρίως να βοηθήσουμε μέσα από τα κεφάλαια τα οποία θα επενδύσουμε στην ανάπτυξη και στην επίτευξη των στόχων και των οραμάτων των επιχειρήσεων πολύ πιο γρήγορα από ό,τι θα το επετύχαναν αυτό μόνες τους. Έχετε άλλωστε καταγράψει αρκετά και study τέτοια από το πρώτο fund με το οποίο κάνετε την εμφάνισή σας στην ελληνική αγορά. Τι είναι αυτό το οποίο προσελκύει ένα fund σε μια επιχείρηση? Ποια χαρακτηριστικά εσείς ξεχωρίζετε για να πείτε ναι, επιλέγω την τάδε ή τη δίνα επιχείρηση για να συζητήσω μαζί τους και να επενδύσω? Νομίζω το πρώτο και το σημαντικότερο στοιχείο, όπως σε όλες τις δραστηριότητες, είναι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν την επιχείρηση και δραστηριοποιούνται. Αυτή είναι ο χρησιμότερος παράγοντας και νομίζω ότι η καλή σχέση και η χημεία η οποία υπάρχει μεταξύ των επιχειρήσεων και των επενδυτών είναι αυτή που διαμορφώνει τις βάσεις για την περαιτέρω ανάπτυξη της συνεργασίας, η οποία προφανώς πρέπει να έχει ένα πλήρες επιχειρηματικό σχέδιο με στόχους μεγέθυνσης, με εξωστρέφεια, με ανάπτυξη αγορών και πολλά στοιχεία καινοτομίας σε ό,τι αφορά τόσο την παραγωγή όσο και την προσέγγιση των αγορών. Είναι περισσότερο δεκτικοί πλέον οι Έλληνες επιχειρηματίες να κάτσουν και να ακούσουν έναν υποψήφιο επενδυτή σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια? Ναι, το κλίμα νομίζω ότι έχει αλλάξει πάρα πολύ, έχει διαφοροποιηθεί. Τα παραδείγματα επιτυχίας που έχουν καταγράψει οι επενδύσεις αυτής της μορφής των ελληνικών private equity σε πολλές ελληνικές επιχειρήσεις, μικρές, μεσαίες, μεγάλες, είναι τέτοια, αλλά και η πολύ καλή συνεργασία που έχει υπάρξει σε όλες αυτές τις προσπάθειες κοινές που έχουν γίνει μέχρι σήμερα αποτελούν το καλύτερο εχέγγυο και παράδειγμα
προκειμένου να γίνουν αυτές οι συνεργασίες ακόμη περισσότερες, και το βλέπουμε αυτό με τις επενδύσεις που γίνονται τα τελευταία χρόνια, όλο ένα και περισσότερο από την πλευρά private equity και τη συνεργασία επιχειρήσεων με ελληνικές εταιρείες επενδύσεων που όλο ένα και διευρύνονται. Ο κ. Γιάννης Παπαδόπουλος, senior partner της EOS Capital, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ και εγώ. Στέλλα Αυγουστάκη, τεχνολογία, βιομηχανία τροφίμων και ποτών, καταναλωτικές συνήθειες. Παρακολουθήσει μια πολύ ενδιαφέρουσα έρευνα, την οποία θα διαβάσουμε αναλυτικά αύριο στο FMB Daily σε 7 παρατέταρτο. Πες μας τα βασικά της σημεία. Είναι μια συνδυαστική έρευνα και με τη Συρκάνα αλλά και με την Καντάρ, όπου επί της ουσίας επιβεβαιώνει όλη αυτή την τάση που ξεκίνησε από την πανδημία. Να πούμε στο κομμάτι αυτό ότι μπορεί να έχουν περάσει 4 χρόνια από τον COVID, αλλά υπάρχουν ακόμα συνέπειες εντός εισαγωγικών, υπάρχουν ακόμα τάσεις οι οποίες εξελίσσονται και διαμορφώνουν και την αγορά συνολικά. Αυτό το οποίο λέει λοιπόν η συγκεκριμένη έρευνα είναι ότι στο κομμάτι της λιανικής αλλά και σε ό,τι αφορά τους καταναλωτές στις αγορές τους, βλέπουμε ότι η ψηφιακή τεχνολογία έχει διευκολύνει τον καταναλωτή σε πάρα πολλά πράγματα, αλλά το πιο βασικό είναι ότι μπορεί να του παρέχει πολύ σημαντικές πληροφορίες σε σχέση με το προϊόν το οποίο θέλει να αγοράσει και να καταναλώσει. Τώρα, σε ό,τι αφορά τη λιανική, πέρα από την εξοικονόμηση χρόνου, πέρα από το κομμάτι ότι ψηφιοποιούνται πλέον όλα τα στάδια αγορών, όπως έχουμε δει και πολλά παραδείγματα σούπερ μάρκετ που δεν έχουν καν ταμεία, είναι με ψηφιακή τεχνολογία, μπορείς να πάει κάποιος χωρίς να υπάρχει κάποιος για να σκανάρει τα προϊόντα, το κάνει μόνος το καταναλωτής. Ένα ακόμα επιπλέον είναι ότι μέσα από την ψηφιακή τεχνολογία έχει ανοίξει πάρα πολύ δυνατά το online κανάλι, ένα καινούριο κανάλι αγορών και ένα καινούριο κανάλι δημιουργίας εσόδων για τις εταιρείες και μεγάλης διευκόλυνσης βέβαια για τους καταναλωτές. Μάλιστα, Στέλλα Αυγουστάκη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αύριο, κυρίες και κύριοι, 7 παρατέταρτο στο FMB Daily, στα email σας αναλυτικά όλα τα στοιχεία αυτής της πολύ ενδιαφέρουσας έρευνας, όπως και η υπόλοιπη κίνηση και δραστηριότητα των Ελλήνων εκθετών. Λοιπόν, τελειώσαμε για σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε και πολλές ευχαριστίες στην Eurobank Export Gate, στη Μασούτης, στην Βίκος Υπηρετική Βιομηχανία Εμφιαλώσεων, στην Made in Greece Expo και στην Θεοφύλακτος. Ευχές για ένα πολύ όμορφο βράδυ. Χρόνος. Όσο κιλά, τόσο μεγαλύτερο το αποτύπωμά του. 10 χρόνια τώρα, το Export Gate της Eurobank έχει γίνει σύμβολο υπεροχής και διασύνδεσης για χιλιάδες ελληνικές επιχειρήσεις. Όλα ξεκίνησαν όταν το 2013 ένα όραμα ετών ήρθε στο φως. Με τη στήριξη εξαγωγικών φορέων και ελληνικών επιμελητηρίων, αυτή η πρωτοποριακή βιβλιοθήκη διεθνούς εμπορίου έγινε πραγματικότητα. Τα επόμενα 2 χρόνια έφεραν τις πρώτες επιτυχίες. Το 2016, το Export Gate γίνεται ένα από τα ιδρυτικά μέλη του Trade Club Alliance. Η συνεργασία δίνει γρήγορα καρπούς. Το 2017, όλο και περισσότεροι Έλληνες και ξένοι επιχειρηματίες δικτυώνονται και διασυνδέονται μέσα από τις επιχειρηματικές αποστολές Go International. Από το 2018, το Export Gate αναπτύσσεται ακόμα περισσότερο και γίνεται μία από τις μεγαλύτερες ηλεκτρονικές βιβλιοθήκες διεθνούς εμπορίου που δίνει πρόσβαση σε 194 χώρες. Το 2023, η συνεργασία με το Trade Club Alliance ριζώνει ακόμα πιο βαθιά και το Export Gate επεκτείνεται στην Κίνα. Σήμερα, χάρη στο Export Gate, κάθε επιχειρηματίας μέλος έχει το δικό του προφίλ και δημιουργεί ή αναζητά αγγελίες μελών από όλο τον κόσμο. Σε αυτό το ταξίδι είμαστε δίπλα του, τώρα και στο μέλλον. Θέλεις οικονομία, θέλεις Μασούτη. Γιατί με το Μασούτης App απολαμβάνεις εκπτωτικά κουπόνια. Μασούτης, οικονομικά και ελληνικά. Θέλεις οικονομία, θέλεις Μασούτη. Γιατί με 200 πόντους στη Mastercard κερδίζεις άμεσα 6 ευρώ. Μασούτης, οικονομικά και ελληνικά. Θέλεις οικονομία, θέλεις Μασούτη. Γιατί με τα προϊόντα μας συνδυάζεις υψηλή ποιότητα στην καλύτερη τιμή. Μασούτης, οικονομικά και ελληνικά.
Θέλεις οικονομία. Θέλεις Μασούτη. Γιατί με τη Μασούτης Visa έχεις έξτρα κέρδος 4%. Μασούτης. Οικονομικά και ελληνικά.